Εδώ να καλωσορίσουμε στην εκπομπή και τον Πανιερότατο Μητροπολίτη Μόρφου Νεόφυτο. Πανιερότατε, καλό μεσημέρι, καλωσορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Χρόνια πολλά. Κάθε καλό και σε εσάς και σε όλον τον λαό μας. Να είστε καλά. Θα πάμε να δούμε τις εξελίξεις στην Τουρκία και έρχομαι κοντά σας. Μαρία Ζαχαράκη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Νικήτα. Ο ανασχηματισμός έγινε στην Τουρκία, αλλά η κυβέρνηση ακόμη αισθάνεται έφραστη, θα λέγαμε. Και αυτό γιατί ο πόλεμος εδώ στην Τουρκία δεν έχει σταματήσει, ούτε έχει σκοπό βέβαια. Ο στόχος δεν ήταν ο ανασχηματισμός, αλλά να ταρακουνηθεί για τα καλά Ερντογάν. Ο ίδιος όμως συνεχίζει να ρίχνει λάδι στη φωτιά και συνεχίζει να επιτίθεται σε όσους τον έπληξαν πριν από μία εβδομάδα. Έτσι, μετά τις εκαθαρίσεις στην αστυνομία, τα βάζει τώρα με τη δικαιοσύνη. Χθες ο εισαγγελέας που ερευνούσε το σκάνδαλο πάυθηκε από τα καθήκοντά του, αλλά δεν έφυγε ανώδυνα, Νικήτα, ως ένας λειτουργός που υπακούει απλά στις εντολές του προϊσταμένου του. Ο εισαγγελέας κατήγγειλε ότι ο Ερντογάν και οι αυλοί του παρενέβησαν στην έρευνά του και δεν τον άφησαν να κάνει τη δουλειά του. Σύμφωνα πάντως με τις πληροφορίες, ο εισαγγελέας ετοιμαζόταν να διατάξει ένα δεύτερο κύμα συλλήψεων, το οποίο θα είχε στόχο βουλευτές, επιχειρηματίες και κρατικούς αξιωματούχους. Μπροστά στη δίνη που θα έφερνε το νέο χτύπημα στην Ερντογάν, πρόλαβε να τον ξυλώσει από τη θέση του, αλλά ανοίγοντας ένα νέο μέτωπο κατά της πανίσχυρης δικαιοσύνης που κρατάει στα χέρια τη στοιχεία που εκθέτουν τον Ερντογάν. Ο κόσμος την ίδια ώρα, Νικήτα, έχει κατέβει στους δρόμους σε όλη την Τουρκία, καλώντας την κυβέρνηση να παραιτηθεί. Η κατάσταση έχει αρχίσει να θυμίζει αρχές καλοκαιριού πάλι και κατάσταση γκέζη. Η πετσερόλα παραμένει ως έκφραση αγανάκτησης τις νύχτες στους δρόμους. Τα συνθήματα μόνο λίγο παραφράστηκαν από παντού ταξίν σε παντού ρουσφέτικες διαφορά, αλλά το αίτημα παραμένει το ίδιο, να παραιτηθεί ο Ερντογάν. Και η αστυνομία να συνεχίζει το βιολί της, δηλαδή να επεμβαίνει βία με δακρυγόνα και αντλίες νερού και γενικά να υπάρχει ένας γενικός αναβρασμός στη χώρα, Νικήτα. Από όλες πάντως έτεινε να υφίσταται και στη Βουλή ο Ερντογάν. Σήμερα παραιτήθηκαν άλλοι τρεις βουλευτές επειδή αντιδρούν στις τακτικές του Τούρκου Πρωθυπουργού και ο αριθμός ανέρχεται πλέον στους 6-6 ψήφοι δηλαδή για τον Ερντογάν στη Βουλή. Νικήτα. Λοιπόν, ευχαριστούμε την Μαρία την Ζαχαράκη. Ξυλώνει και δικαστικούς ο Ερντογάν. Η δημοκρατία σε όλο της το μεγαλείο, Πανιερότατε. Κοιτάξτε, αισθάνομαι ότι αυτά που συμβαίνουν στην Τουρκία αφορούν την Κύπρο, αφορούν και όλη την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και παγκοσμίως, όπως είπε ο εκεί πρέσβης της Αμερικής, ξυλώνεται, λέει, αυτή τη στιγμή μια αυτοκρατορία. Και ένας πρωθυπουργός αυτής της μεγάλης χώρας συμπεριφέρεται από καιρόν ως σουλτάνος. Δηλαδή μου κάνει εντύπωση πόσο καθοριστικό είναι το πολιτικό DNA κάθε χώρας, δηλαδή η ιστορία που κουβαλάει κάθε χώρα στο παρελθόν της και την προβάλλει στο παρόν της. Φαίνεται ότι η Τουρκία του Κεμάλ Ατατούρκ έχει γίνει πλέον παρελθόν. Έχουμε εισέλθει στη νεοοθωμανική Τουρκία και αυτή τη στιγμή, επειδή το όλο σύστημα, το παγκόσμιο, η νέα τάξη πραγμάτων δεν αποδέχεται μια νεοοθωμανική αυτοκρατορία, απειλείται αυτόν το κατασκεύασμα του Νταβούτογλου εν πολλής και λιγότερον του Ερντογάν, απειλείται με διάλυση. Και το έχουν αισθανθεί πλήστοι όσοι, από Ρωσία μέχρι Αμερική, και νομίζω και εμείς το αισθανόμεθα. Το τραγικό είναι ότι με αυτήν τη χώρα... Δεν θα τον σώσουν αυτή τη στιγμή αυτές οι κινήσεις που κάνει ο Ερντογάν, Πανιερότατε? Τα βάζει και με την δικαστική εξουσία, τα βάζει και με τα κόμματα και με όλους τους υπουργούς, τους αλλάζει, τους στέλνει στο σπίτι τους. Κοιτάξτε, οι εκδηλώσεις που έγιναν στην πλατεία Ταξίμ... Ναι, πριν από 5-6 μήνες, ναι. Ναι. Νομίζω ήταν ενδεικτικές ότι μέσα στην Τουρκία υπάρχουν δυνάμεις. Ναι, πολλοί και τότε είχαν προβλέψει ότι ήταν η τελευταία του Ερντογάν. Όμως τα κατάφερε, στάθηκε και είμαστε εδώ. Μπορεί και τώρα να το κατορθώσει, αλλά με μεγαλύτερο κόστος και με μεγαλύτερες πληγές. Διότι η σύγκρουση τώρα δεν είναι με τους Αλεβίτες, που ήταν εν πολλής αλεβιτικό κίνημα εκείνο που γινόταν στην πλατεία Ταξίμ, ούτε με τους Κούρδους, ούτε με τις δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Τουρκίας που αντιστέκονταν σε έναν Οθωμανό νέο-Ισλαμιστή σουλτάνων πρωθυπουργών. Τώρα η σύγκρουση είναι ξεκάθαρα πλέον με τον μέντορα του, με τον Φετουλάχ Γκιουλέν. Ο Φετουλάχ Γκιουλέν δεν είναι τυχαίο πρόσωπο, είναι ο άνθρωπος ο οποίος εκαθόρισε τα τελευταία 13 χρόνια
όλη την εκπαίδευση της Τουρκίας και όχι μόνο. Έχει 600 εκπαιδευτικά ιδρύματα. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος καθορίζει το νέο light Ισλάμ, όχι μόνο στην Τουρκία αλλά και σε χώρες παρεμφερείς που έχουν σχέση με την Τουρκία. Τι είναι το light Ισλάμ? Δεν είναι το σουνιτικό. Μάλιστα. Το αυστηρό δηλαδή, το οποίο θέλει να επιβάλλει τη Σαρία όπως η Περσία, όπως η Σαουδική Αραβία. Είναι ένα Ισλάμ αποδεκτό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Αμερικανική νεοταξική πολιτική και εν πολλής και στην εβραϊκή αντίληψη τι γειτόνους θέλουμε, για το Ισραήλ εννοώ. Μάλιστα. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η σύγκρουση Φετουλάχ Γκιουλέν και Ερντογάν οδηγεί σε μεγάλους κραδασμούς, διότι Φετουλάχ Γκιουλέν καθορίζει την αστυνομία και τη δικαιοσύνη. Από αυτές τις σχολές έχουν βγει οι νέοι δικαστές, οι νέοι στρατιωτικοί, οι νέοι αστυνομικοί. Άρα αυτός έστησε ένα σύστημα που γεννούσε ανθρώπους. Και όταν γεννάς ανθρώπους, καθορίζεις το μέλλον. Η άνοδος των Ισλαμιστών ποιους άλλους ανησυχεί και προβληματίζει? Γιατί τα βέλη του Ερντογάν τα έριξε και δεξιά και αριστερά προς τον έξω κόσμο. Ναι. Κοιτάξτε, και πόσο μας αγγίζει εμάς? Μας αγγίζει άμεσα και σε λίγο θα το αισθανθούμε. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Δηλαδή? Και είναι από καιρό που το σφράνθηκα και σε διάφορες συνεντεύξεις και ομιλίες, συνομιλίες που έκανα, το είχα πει και φάνηκε κάπως παράτερον ομόρφου, που είναι με τη συνύπαρξη άνθρωπος ο οποίος έχει πολύ καλές σχέσεις με τους Τουρκοκυπρίους, να λέει αυτά. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Ναι. Ακριβώς, άλλον Τουρκία, άλλον Τουρκοκύπριοι. Άλλον το τι θέλουμε για το μέλλον του τόπου μας εμείς και άλλον το τι θέλει ο Νταβούτογλου, ο Ερντογάν και ο Γκιούλ. Λοιπόν, οπωσδήποτε δεν θέλει κανένας αυτή τη στιγμή, ούτε και οι Άραβες, ούτε και οι Πέρσες, που είναι αυστηρόν Ισλάμ, δεν θέλουν ένα δεύτερο χαλίφι, αυστηρό δηλαδή Ισλάμ, το οποίο να ηγείται η Τουρκία. Αυτό δεν το θέλουν. Ο Φετουλάχ Γκιουλέν το κατάλαβε αυτό. Και προσαρμόστηκε ο άνθρωπος, αλλά δεν μπόρεσε να προσαρμόσει και τον Ερντογάν και τον Γκιούλ σε αυτήν τη στρατηγική. Μετά τα γεγονότα που έγιναν στη Γάζα, η σύγκρουση Ισραήλ και Τουρκίας, και στη συνέχεια το πολύ καθοριστικό, η λεγόμενη άνοιξη της Αιγύπτου και των προηγούμενων χωρών της νησίας Λιβύης, και η στάση που έδειξε ο Ερντογάν σε αυτήν όλη την λεγόμενη άνοιξη, προβλημάτισε και είδαν οι πάντες ότι έχουμε εδώ έναν αυτοκράτορα, ένα χαλίφι που αναδύεται και θέλει να ηγηθεί του Ισλαμικού κόσμου με τους δικούς του Οθωμανικούς όρους. Φαίνεται ότι αυτήν τη στιγμή κανείς εκ των μεγάλων παιχτών της συγχρόνου ιστορίας δεν συμβαδίζουν με τα τουρκικά οράματα του κυρίου Ερντογάν. Ναι, αλλά εμείς παρατηρούμε και εντοπίζουμε μια μεγάλη καθυστέρηση στο Κυπριακό. Και με όλες αυτές τις εξελίξεις, για να τις συνδέσω και με τις εξελίξεις στο Κυπριακό, την αναμένουμε και πότε? Εγώ νομίζω δεν μπορούμε να κάνουμε συνομιλίες με μια Τουρκία η οποία συνεχώς παραπέει και βρίσκεται σε κατάσταση θυμού και προς έσωθεν και προς έξωθεν. Τι συνομιλίες να κάνουμε με αυτήν τη χώρα? Όταν μάλιστα έρχονται και λέμε δεν αναγνωρίζουμε ότι υπάρχει Κυπριακή Δημοκρατία. Όταν είναι επιθετική μέσα στο Αιγαίο. Ναι, αλλά αυτό το αντιμετωπίζουμε δεκαετίες, Πανιερότατε. Δεν το αντιμετωπίζουμε τώρα. Ναι, αλλά αυτή η επιθετικότητα νομίζω έχει κλιμακωθεί το τελευταίο διάστημα και φαίνεται ξεκάθαρα ότι η Τουρκία και για ενεργειακούς λόγους, αλλά και για να κάνει εξαγωγή των προβλημάτων της προς άλλες χώρες, είτε στη Βόρειο Συρία είτε στο Αιγαίο, ετοιμάζεται για κάποιον επεισόδιο. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Για να στρέψει αλλού τα βλέμματα. Και επειδή έχει κατά την άποψή της βλέψεις που θέλει να δείξει ότι είμαι αυτοκρατορία και καθορίζω εγώ τα πράγματα όπως εγώ θέλω. Πολλά εγώ. Απομάκρυνση του Ερντογάν θεωρείτε ότι είναι για το καλό του Κυπριακού? Ή η Τουρκία δεν αλλάζει όπως την μάθαμε τόσα χρόνια, είναι εκεί η ίδια
Κοίτα, όχι, αλλάζει η Τουρκία. Αλλάζει, ναι. Ναι, εμείς όχι στο βαθμό που την αναμένουμε. Εμείς δεν αλλάζουμε. Ξέρεις τι βλέπω, ότι εμείς δύσκολα αλλάζουμε οι Κύπροι με την αιμονή μας ότι ξέρετε θα τα βρούμε με αυτούς τους ανθρώπους γιατί αλλάζουν. Ενώ οι Τούρκοι αλλάζουν σε επίπεδο πολιτικής, αλλά σκληραίνουν τα πράγματα και επιβάλλουν έναν Ισλάμ το οποίο δεν γνώρισε ποτέ ούτε επί εποχής Οθωμανών Σουλτάνων. Άρα πώς εμείς με αυτούς θα τα βρούμε? Άρα τι ελπίδες έχουμε για επίλυση του Κυπριακού Πανιερωτικού? Θα περιμένουμε, κατά τη δική μου σκληρή άποψη, ναι, να περιμένουμε τι? Τη διάλυση της Τουρκίας. Δεν είναι αυτό απομακρυσμένο σενάριο? Νομίζω είναι το πιο πλησίον, απλά δεν το έχουμε αντιληφθεί μέσα στον καταναλωτισμό, τον κομματισμό και των κυπροκεντρικών χαρακτήρα που έχει η πολιτική μας. Πάντοτε με πλήγωνε το ότι δεν παρακολουθούσαμε οι Κύπροι τι γίνεται στη γειτονιά μας. Ξέρεις γιατί? Γιατί τα τελευταίες δεκαετίες, πολλές δεκαετίες, προσανατολισμός μας είναι ανήκομεν, όπως είπε ο Μέγας Εθνάρχης Καραμανλής, στην Δύση. Αποτέλεσμα, ξεχάσαμε τη γεωγραφική μας θέση, ότι βρισκόμεθα στην Ανατολική Μεσόγειο και μπορούσαμε να το αξιοποιήσουμε αυτό, ναι. Και το άλλο, δεν παρακολουθούσαμε τι γίνεται στη γειτονιά μας. Και η γειτονιά μας είναι η Συρία, άμα δούμε το χάρτη, από πάνω Μικρά Ασία, η οποία αργότερα έγινε Τουρκία, και πιο κάτω η Αίγυπτος. Αυτή είναι η γειτονιά της Κύπρου. Τα τελευταία 20 χρόνια και πριν ακόμα γίνω επίσκοπος, διαβάζω συνεχώς ιστορία της Κύπρου και δι της Εκκλησίας της Κύπρου. Αυτό που βλέπω, αγαπητέ Νικήτα, είναι το εξής. Όποτε συναχωθεί η Συρία, κρυπώνεται η Κύπρος. Όχι τώρα, αιώνες γίνεται αυτή η δουλειά. Όποτε η Μικρά Ασία έχει μία μετάλλαξη, τότε η Κύπρος έχει επιπτώσεις. Δεν είναι φρικτή συγκυρία το ότι αυτή τη στιγμή γίνεται αυτή η μεταβολή, αυτή η μετάλλαξη, ο μετασχηματισμός στη Συρία ταυτόχρονα με την Τουρκία? Και εμείς είναι δυνατόν να αγνοούμε? Όχι, δεν μπορούμε να. Αλλά έχουμε νέα δεδομένα στην περιοχή μας. Έχουμε φυσικό αέριο, έχουμε πετρέλαιο. Έχουμε όλα αυτά τα ενεργειακά. Θα βοηθήσουν ή θα μας βάλουν κι άλλο στη γωνία? Έχουν αυτά τα νέα δεδομένα, τα οποία δεν είναι και τόσο νέα. Πολλοί τα ξέραν τα δεδομένα. Ναι, αλλά πλέον τα έχουμε, είναι εκεί χειροπιαστά. Τα μάθαμε εμείς τώρα. Τα έχουμε με αριθμούς, τα έχουμε με δεδομένα συγκεκριμένα. Έχει νέα δεδομένα η Τουρκία να έχει αυξημένο ενδιαφέρον για την Κύπρο. Και να μην βλέπει ότι μία ομοσπονδία την βολεύει, αλλά δύο κράτη. Αυτή είναι η δική μου εκτίμηση. Ξέρω ότι πολλοί το ακούν με έκπληξη, αλλά δυστυχώς, δεν το χαίρομαι αυτό, δυστυχώς αυτόν έχει δείξει η τελευταία δεκαετία. Και δεν προέκυψε αυτή η πολιτική της Τουρκίας από ό,τι φαίνεται ξαφνικά. Όταν διαβάσουμε το βιβλίο του Νταβούτογλου, το στρατηγικό βάθος της Τουρκίας, αντιλαμβανόμεθα ότι έχουμε μία σύλληψη μιας νεοοθωμανικής πολιτικής εδώ και αρκετά χρόνια. Ο ρόλος της Εκκλησίας, για να έρθουμε και λίγο στα θέματα που απασχολούν τους Κυπρίους. 45-50 χιλιάδες άνθρωποι είναι καθημερινά στα κοινωνικά παντοπολία, χωρίς φαγητό, τρέχουν από δεξιά και αριστερά για να βρουν φαγητό. Ο ρόλος της Εκκλησίας και στο Κυπριακό, αλλά και γενικότερα και στα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πολίτης, είναι αυτός που έπρεπε να είναι, Πανιερωτάτε? Νομίζω είναι αρκετά καλή ανταπόκριση της επίσημης Εκκλησίας. Εκκλησία είναι όλοι. Και όλοι, αυτοί που πεινούν και αυτοί που προσφέρουν. Σίγουρα, ναι. Λοιπόν, τώρα εμείς ως ηγεσία της Εκκλησίας, οι κατά τόπους Μητροπόλεις, Ιεράρχοι, Επισκοποί, τι κάνουμε εν πολλής? Ανθρώπους που μας εμπιστεύονται και μας δίνουν χρήματα, μας δίνουν τρόφιμα, μας δίνουν ενδύματα, κάνουμε ανακατανομή αυτού του πλούτου. Και εντοπίζουμε ποιοι είναι αυτοί που πραγματικά έχουν ανάγκη. Ανάλογα με το μέγεθος της κάθε επισκοπής, της κάθε Μητρόπολης, γίνεται και ανάλογη εργασία. Νομίζω ότι αυτό που είναι συγκλονιστικό δεν είναι το αν ανταποκρινόμεθα που έχουμε καθήκον απέναντι στους πιστούς μας. Μας εκπλήσει η διάθεση του κόσμου της Κύπρου να βοηθήσει, και το δεύτερο, το ότι εμπιστεύονται περισσότερο παντός άλλου θεσμού και οργανισμού την τοπική εκκλησία.
Θεωρείτε δηλαδή είναι ο μόνος θεσμός που έμεινε εκεί ακλόνητος Παρόλα που έχουμε... και τον εμπιστεύεται ο πολίτης. Νομίζω δεν το βλέπετε και εσείς. Σε σχέση με τα κόμματα, τις κυβερνήσεις και όλους αυτούς πρέπει που αυτό πηγαίνουν να μας έρχονται. καθιστά άκρος υπεύθυνους απέναντι σε αυτόν τον λαό και ότι να θυμόμεθα αυτόν που είπε ο ίδιος ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, ου και πάρτον μόνον ζήσετε άνθρωπος. Ένας κίνδυνος που βλέπω είναι να εξαντλήσουμε τον δικό μας ρόλο στην κατανομή των τροφίμων, των αναγκαίων, και να ξεχάσουμε ότι αυτό που έχει ανάγκη ο κόσμος είναι έναν νέο τρόπο διαχείρισης του βίου του. Ένα νέο νόημα, το οποίο να μην έχει σχέση με την απληστία που μας διακατήχε μέχρι προμερικών μηνών. Αυτό το πνευματικό υπόβαθρο. Αυτό είναι το δύσκολο, ξέρεις. Το χάσαμε. Δεν το χάσαμε, αλλά Στραφήκαμε αλλού και το ξεχάσαμε. είναι σε κίνδυνο. Είναι σε κίνδυνο. Είναι σε κίνδυνο. Πώς το προστατεύουμε, πανιερωτάτε? Νομίζω η Εκκλησία είναι ο βασικός της ρόλος. Δηλαδή, αν νομίζουμε ότι ο ρόλος της είναι η κατανομή τροφίμων και ενδυμάτων, την έχουμε υποβιβάσει σε έναν καλό γραφείο ευημερίας. Εναπόκειται στην Εκκλησία να δείξει ποιος είναι ο ρόλος της. Το ανώτερο. Το Ναι. ανώτερο. Ναι. Νομίζω αυτή τη στιγμή θα πρέπει η Εκκλησία να διδάξει την μετά. Δεν το κάνει δηλαδή, θα πρέπει να το κάνει. Ναι, πρέπει να το κάνουμε. Δεν είναι επαρκές αυτό που κάναμε ως τώρα. Να διδάξουμε τη μετάνοια, αγαπητέ μου. Δηλαδή, η μετάνοια είναι ο τρόπος να βλέπω τα λάθη μου και τα πάθη μου και όχι του γείτονα και όχι τα δικά του Νικήτα, αλλά του νεόφυτου, καθένας τα δικά του να τα δει και να τα αντιληφθεί σε βάθος, να έχει επίγνωση δηλαδή, μετά από την επίγνωση να έρθει συντριβή, γιατί έχω αυτά τα συγκεκριμένα λάθη στην οικογένειά μου, στο ανάγιωμα των παιδιών μου, στα προσωπικά μου αμαρτήματα που έχω, και αυτά να τα φέρω μέσα στην Εκκλησία. Άρα η Εκκλησία, όταν ο άνθρωπος θα του δώσουμε αυτή τη δυνατότητα της επίγνωσης και της συντριβής, πρέπει να έχει τους κατάλληλους πνευματικούς πατέρες, οι οποίοι να ακούσουν αυτόν τον πονεμένο λαό που θα έρθει σε συγκλονιστική μετάνοια. Και ξέρετε, θα έρθει ο λαός σε συγκλονιστική μετάνοια με τα γεγονότα που θα ακολουθήσουν. Λόγω των δυσκολιών που θα αντιμετωπίσει. Έτσι, και όχι μόνο των οικονομικών. Τα πολιτικές εξελίξεις θα προκαλέσουν μεγάλα καινούργια δεδομένα στην Κύπρο. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Και αυτά τα νέα δεδομένα η Εκκλησία θα έχει ένα ρόλο σαφώς διαφορετικό από την Δηλαδή, εσείς πώς βλέπετε τα νέα δεδομένα, πανιερωτάτε? Τι έρχεται, τι να περιμένουμε ότι έρχεται? Κοιτάξτε, γιατί μας ανησυχούν όλα αυτά που λέτε. Είναι και καλά αυτά που θα έρθουν, αλλά μέσα από επώδυνες διαδικασίες. Ποια είναι τα καλά? Η ελευθερία του τόπου μας. Που θα έρθει πότε? Μέσα από μια διαδικασία διάλυσης της Τουρκίας. Αυτό χρονικά μπορεί να το προσδιορίσετε? Δεν ξέρω, δεν είμαι προφήτης, αλλά πιστεύω στους προφήτες του γένους. Που είπαν τι? Και είπαν, αυτά που βλέπετε τώρα, τα έχουν πολλοί άνθρωποι του Θεού δει. Ότι θα έρθει η εποχή που η Ελλάδα θα πεινά. Και τα είπα σε καιρούς χορτασμένους. Ναι, όντως έγινε αυτό, ναι. Έγινε, ναι. Θα έρθει η εποχή που ένα μετά από το άλλο κράτη θα αρχίσουν να διαλύονται. Η νέα γενιά της Τουρκίας των πολιτικών, και τότε δεν υπήρχε Γκιούλ και δεν υπήρχε Ερντογάν, θα έρθει νέα γενιά πολιτικών, η οποία θα είναι φανατική και θα γυρέψουν να ξαναφέρουν το Ισλάμ στην Τουρκία πίσω. Αυτά τα είπαν οι άνθρωποι του Θεού. Μιλούν για ένα μεγάλο Ρώσο-τουρκικό πόλεμο που έρχεται. Είναι και εδώ όχι μόνο Έλληνες, Άγιοι. Μιλούμε και για Ρώσους, Αγίους, Σέρβους. Πιστεύουμε στην αγιότητα. Πιστεύουμε στο προφητικό χάρισμα της Εκκλησίας. Λοιπόν, βεβαίως θέλει διάκριση να μην μπούμε στην περιπέτεια να ορίζουμε χρόνους και καιρούς αξιοποιώντας κάποια δεδομένα της σύγχρονης πολιτικής εξέλιξης. Όμως όλα αυτά δείχνουν αυτά που συμβαίνουν στην Τουρκία, που συνέβηκαν στην Αίγυπτο, η πείνα στην Ελλάδα. Η πείνα στην Κύπρο. Άκου πράγμα τώρα το θυμήθηκα. Λέει ότι όταν θα γίνουν οι μεγάλες ανακατατάξεις σε όλη την περιοχή, ο βασιλιάς της Ελλάδας θα έχει επιστρέψει στην Ελλάδα. Επιστρέφει όπου να είναι. Ναι, και πάει στο Πορτοχέλι. Ναι. Ξέρεις, εγώ ποτέ δεν ήμουν βασιλικός.
Όταν το είδα και αυτό να γίνεται αυτές τις μέρες, λέω, κύριε Λέησο, κοίταξε τα πράγματα. Δηλαδή, για να καταλάβετε γιατί ο Μόρφου έχει αυτή την πίστη και την εμπιστοσύνη σε όλους αυτούς τους λόγους, τους προφητικούς. Πώς να μην την έχω. Όταν ήμουν 22 χρονών και πήγα σε έναν από τους συγχρόνους Αγίους της Εκκλησίας και μου είπε, παιδί μου, εσύ θα γίνεις κάποτε επίσκοπος. Και θα γίνεις επίσκοπος στον τόπο που γεννήθηκες. Και θα φτιάξεις μοναστήρια. Δηλαδή, μέσα από εκείνη την πρώτη σας επαφή με αυτούς τους ανθρώπους, θεωρείτε ότι είναι πράγματα που υλοποιούνται και έρχονται με την πάροδο των χρόνων. Πώς έγινα στην προσωπική μου ζωή εμένα αυτά. Γιατί να μην γίνουν στην πολιτική μας ζωή, στην κοινωνική μας ζωή. Τι άλλο να προσέξουμε ή τι άλλο έρχεται. Κοίτα, εμείς νομίζω ο καθένας μας προσωπικά πρέπει να έχουμε 3 τεινά. Το λέω στον κόσμο μου εκεί της περιοχής. Αυτά που σου λέω τώρα από την τηλεόραση του Σίγμα τα έχω πει πολλάκιση στον λαό της περιοχής Μόρφου. Ακόμα και συνεσκιασμένα τα λέω και μέσα σε αυτόν τον Άγιο... σε αυτούς που δεν έχουν την ευκαιρία να σας ακούσουν. Γιατί και στον Άγιο Μόρφου... Μάμα μέσα. Που δεν είναι εύκολο μέσα στον Άγιο Μάμα να λες αυτά. Αλλά τα λες με έναν τρόπο συνεσκιασμένο. Και ο έχων όταν ακούει, ακούει το. Λοιπόν, 3 τεινά πρέπει να κρατήσουμε. Το σημαντικό δεν είναι να αρχίσουμε τώρα να προφητολογούμε. Το σημαντικό είναι πώς θα διαχειριστούμε τις τόσο σημαντικές αλλαγές που έρχονται. Το ένα, να κρατήσουμε την ορθόδοξη μας πίστη ανώθευτο. Αποδείχτηκε μέσα στους αιώνες ότι αυτή η πίστη μας κράτησε σε αυτόν το νησί όταν άλλες περιοχές, Συρία, Παλαιστίνη, Αίγυπτος, ήταν και αυτές κάποτε ορθόδοξες, όπως και η Μικρά Ασία, και δεν κράτησαν. Οι κράτησαν και βλέπουμε τι γίνεται. Είναι πολύ σημαντική η υπόθεση. Οι βάσεις είναι γερές. Είναι. Ναι, ξέρεις γιατί είναι γερές. Διότι βλέπουμε με θαυμασμό ότι ακόμα γεννούμε Αγίους. Παρά τα πολλά μας προβλήματα που έχουμε. Γεννούμε Αγίους. Μια εκκλησία που γεννά Αγίους έχει δυνάμεις. Και έχουμε και βαθιά λαϊκή ευσέβεια. Το δεύτερο είναι η προσωπική μετάνοια. Να είναι καθημερινή και όχι ευκαιριακή λόγω Χριστουγέννων και λόγω Πάσχα. Και το τρίτο είναι η τακτικότατη συμμετοχή στη Θεία Λειτουργία και όχι απλά να ακούμε τον καλό ψάλτη ή τον καλό παπά, αλλά να κοινωνούμε σώμα και αίμα Χριστού. Να λέγει η Εκκλησία να προσεγγίσει ακόμη περισσότερο τους πολίτες. Κοιτάξτε. Το να περιμένεις τον πολίτη να έρθει να σου χτυπήσει κάθε Κυριακή την πόρτα, ίσως είναι πιο δύσκολο από το να βγει κάποιος ιερωμένος και να πάει στους πολίτες. Άκουσε μου. Και εγώ τα έλεγα κάποτε αυτά που λες. Ήμουν της κοινωνικής σχολής, όχι της αναχωρητικής. Λοιπόν, όμως με τα χρόνια, τώρα είμαι 52 χρόνων, σε λίγο το Γενάρη θα... Να τα εκατοστήσετε, Βανιερότατε. Λοιπόν, αυτό που βλέπω είναι ο ιερέας και ο αρχιερέας. Το πιο σημαντικό είναι να έχει εσωτερική και νυχτερινή ζωή. Δηλαδή. Το νυχτερινή σε εισαγωγικά. Ναι. Να αξιοποιεί την νύχτα για προσευχή, μελέτη και να μνημονεύει πολλούς ανθρώπους, ιδιαιτέρως νεκρούς. Οι νεκροί είναι ζωντανοί, υπάρχουν. Όταν αρχίσει έτσι να εργάζεται, τι θα κερδίσει? Μέσα του αρχίζει να καθαίρεται, να βλέπει πολλά λάθη του από το παρελθόν, πολλά πάθη του που δεν τα είχε εντοπίσει στο παρελθόν. Και αρχίζει σιγά σιγά να έχει μια μικρή αίσθηση φωτισμού. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να προηγηθεί. Γιατί όταν έρθεις αύριο εσύ στον καλό παπά, όπως το θεωρείς εσύ καλό, στον καλό επίσκοπο, όπως το θεωρείς εσύ καλό, αν δεν έχει φως, θα φύγεις απογοητευμένος και θα γίνεις και ένας μεγάλος άθεος. Και θα έχεις και δίκιο. Άρα η δουλειά γίνεται προηγουμένως μέσα στον κληρικό άνθρωπο. Ναι, αλλά αν ο κληρική αυτή που περιγράφεται είναι 3-4, αντιλαμβάνομαι ότι δεν μπορεί να δουλέψει. Αυτό που φαντάζεστε. Δεν είναι πολύ περισσότεροι. Δόξα τω Θεώ. Σου το λέω και είμαι δύσκολος επίσκοπος, απαιτητικός. Όχι, υπάρχουν πολλοί καλοί παπάδες στην Κύπρο και έχουμε και μοναστήρια που στέκουν πάρα πολύ καλά. Αυτή η κρίση μας έφερε πιο κοντά στο Θεό. Κοίτα, οι Κύπροι δεν είχαν αποστασιοποιηθεί από τον Θεό. Ξέρεις από τι είχαν αποστασιοποιηθεί? Από τι? Από την εκκλησιαστική ζωή.
Να πίστευαν αλλά δεν συμμετείχαν στα μυστήρια. Ναι, τώρα άρχισε η μεγάλη συμμετοχή και ιδιαίτερος των νέων. Η νέα γενιά έχει μια συγκλονιστική επιστροφή στην Εκκλησία. Παραμένουν μοντέρνοι, δεν γίνονται θρήσκοι, φανατικοί, που δεν είναι αυτά στοιχεία της Ορθοδοξίας. Όμως έχουν μια συγκλονιστική μετάνοια. Και αυτό είναι η ελπίδα μου για το μέλλον. Και το άλλο, το ότι βλέπω καλούς κληρικούς οι οποίοι θυσιάζουν πολλά από την υγεία τους, από την οικογένεια τους, από τον εαυτό τους για να υπηρετήσουν αυτόν τον λαό. Θέλουμε όμως περισσότερους. Γιατί θα είναι πολλή ζήτηση σε λίγο. Μάλιστα. Να ακούσουμε λίγο τους πολίτες, Πανή, ρωτάτε. Βεβαίως. Κυρία Λουκία, καλό μεσημέρι. Καλημέρα, χρόνια πολλά, γεια σας. Επίσης και σε εσάς. Πάτερ νεόφιτε. Ναι. Σας ακούει η κυρία Λουκία. Είμαι η γενέκα του Μάστρε Σάβα. Τώρα είδα και θυμήθηκα και τώρα άνοιξα τηλεόραση και θέλω να σου τηλεφωνήσω. Σας ακούει. Έτσι πολλά, Λουκία μου, κάθε καλό να έχεις. Μάλιστα. Στις 12 του... Είμαστε στον αέρα, δεν ξέρω αν θέλετε. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό είναι προσωπικό. Ένα λεπτό, κλείστε τη γραμμή. Είναι, φαντάζομαι, προσωπικό το θέμα. Ευχαριστούμε την κυρία Λουκία. Μάλιστα. Λοιπόν, πανηρότατε. Άρα θεωρείτε ότι η Κύπρος θα χρειαστεί πολλούς πνευματικούς ανθρώπους για να στηρίξουν όλους τους πολίτες που θα σπεύσουν κοντά τους. Και Τουρκοκύπριους. Και Τουρκοκύπριους δηλαδή. Και άλλα πρόβατα έχω. Δεν είναι δικά μου, του Χριστού είναι αυτά. Άου και έστεχ της αυλής ταύτης. Κακή να με διαγαγήν και γεννήσετε μία πίμνη εις ποιμήν. Δηλαδή. Όποιος καταλάβει. Εξηγήστε μας το. Και αυτοί είναι άνθρωποι, εικόνες Θεού. Και οι Τούρκοι της Τουρκίας. Και όλοι είναι εικόνες Θεού. Δεν μιλούμε για ένα Θεό που έχει έγνοια μόνο για τους Έλληνες και μόνο για τους Κυπρίους. Αυτό θα είναι ο εθνικισμός μας να προβάλλεται στο Θεό μας. Όπερ έρες. Λοιπόν, αυτά που έρχονται είναι η χρεοκοπία μιας εποχής. Και αυτή η εποχή είναι αυτή η εποχή που επέβαλαν της παγκοσμιοποίησης οι Μεγιστάνες και της νέας εποχής. Και νόμισαν ότι ξαφνικά θα προκαλέσουν ένα δικό τους νέο σύστημα και το οποίο θα στηρίζεται πάνω στο χρήμα και στα μέσα ενημέρωσης. Τα οποία οι εμπολείς θα τα θέλουν να τα αποδηγετούν αυτοί. Φαίνεται ότι υπάρχουν δυνάμεις πνευματικές σε όλα και στα μέσα τα δικά σας και στην Εκκλησία, την παγκόσμια Εκκλησία, που ήδη αντιστέκονται σε αυτό. Μάλιστα. Και αντίστασης είναι σε ανθρώπους που δεν τους υπολογίζεις πολλές φορές. Για παράδειγμα, για να μην θεωρητικολογούμε. Να πείτε και το παράδειγμά σας. Άγιος Πορφύριος, ο Διορατικός, εκοιμήθη το 1991. Τον γνώρισε πάρα πολύ καλά, όπως και άλλοι Κύπροι. Ποιος γνώριζε ότι αυτός ο απλός καλόγυρος που στο τέλος τυφλώθηκε, έπασχε από καρκίνο, που έβλεπε εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους, θα έφτανε το παράδειγμα του, η αγιότητά του, η θεολογία του, να καθορίσει τόσους πολλούς ανθρώπους και όχι μόνο Έλληνες. Γέρο Παΐσιος του Αγίου Όρους. Αυτός μου είπε ότι θα κτίσω μοναστήρια και να σου δείξω γέ μου πώς να τα κάνεις. Ξέρετε τα βιβλία του σε πόσες γλώσσες μεταφράστηκα? Χωρίς υπερβολή σε 15. Ακόμη και σε κινέζικα. Γέρον Ιάκωβος ήταν ο πνευματικός μου πατέρας που μου είπε ότι θα γίνω επίσκοπος. Κάνει τόσα πολλά θαύματα που έρχονται από τη Σερβία, από τη Τσεχία να προσκυνήσουν τον τάφον του στην Εύβοια. Αντιλαμβάνημα, οι εταιρείες, τα μονοπόλια, έχουμε και παγκοσμιοποίηση της αγιότητας. Και είναι ένα μέγεθος πολύ πιο δυνατόν από το χρήμα και πολύ πιο δυνατόν από οποιοδήποτε μονοπόλιο. Μάλιστα. Κυρία Ανδρέα, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Σας ακούμε. Χρόνια πολλά. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ήθελα να σας πω ότι επίσης αυτά τα προγράμματα πρέπει να τα κάνετε πιο συχνά.
διότι έχετε μπροστά σας έναν πραγματικό ιεράρχη, διότι δεν υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι για να μπορούν να εκπροσωπούν την Εκκλησία πολύ. Είναι ένας πραγματικός ιεράρχης ο Πάτερ Νεόφυτος και πρέπει εσείς στα προγράμματα σας να τον έχετε πιο συχνά, διότι θα βάλει τον κόσμο στο σωστό δρόμο, στο δρόμο του Θεού. Αυτός είναι ο άνθρωπος που θα βάλει τον κόσμο στο δρόμο του Θεού. Δυστυχώς... Έχετε απόλυτο δίκιο. Δυστυχώς, εντάξει, δεν ήταν η πρώτη πρόσκληση, αποδέχτηκε ο Πανιερότατος και τον ευχαριστούμε. Αλλά σας δεσμευόμαστε απέναντί σας ότι θα τον ξανακαλέσουμε σύντομα να είναι εδώ κοντά μας ο Πανιερότατος και μακάρι να έχει χρόνο και να έρθει. Τι να πούμε. Λοιπόν, χαιρόμαστε δηλαδή που έστω και τώρα είχαμε την ευκαιρία να στείλουμε κάποια μηνύματα, Πανιερότατε. Είναι αυτό που σας λέω, ότι ίσως οι ιερωμένοι, οι Μητροπολίτες, ο Αρχιεπίσκοπος και όλοι οι υπόλοιποι έχουν κλειστεί, έχουν μείνει να απευθύνονται μόνο σε συγκεκριμένους ανθρώπους κάθε Κυριακή ή σε οποιαδήποτε άλλη γιορτή. Ίσως ο περισσότερος κόσμος να μην έχει αυτή την επαφή που θα ήθελε μαζί με εσάς. Κοίταξτε, εμείς είμαστε ανοιχτοί. Νομίζεις... Ναι, αλλά δεν τολμά κάποιος να έρθει να χτυπήσει την πόρτα της Μητρόπολης Μόρφου και να μιλήσει μαζί σας. Άκουσε, αγαπητέ μου, Νικήτα. Όταν λέω αυτά τα πράγματα, εγώ εκτίθεμαι. Βγάζω τον εαυτό μου περίπατο. Δεν νομίζω. Διαφωνώ μαζί σας. Εκτίθεμαι όχι σε ανθρώπους, από τους ανθρώπους δεν φοβάμαι. Από άλλες δυνάμεις. Λοιπόν, αυτό το οποίο πρέπει να αντιληφθούμε, αφενός εμείς οι επίσκοποι, ότι ο λαός μας θέλει, συμφωνώ μαζί σου, και μέσα από τα σύγχρονα μέσα ενημέρωσης. Όταν πρωτοβγήκαν τα κομπιούτερ, ο Γέρο Πορφύριος, αυτός που τον έκαμε Άγιον το Πατριαρχείο πριν 20 μέρες, επίσημα διότι τον έκαμε είναι, συγγνώμη, λαθασμένη έκφραση, διακήρυξε την αγιότητά του. Επίσημη αναγνώριση. Επίσημη. Ναι. Λοιπόν, θυμούμε που πανηγύριζε. Και εμείς τότε είχαμε μια συστολή απέναντι στα κομπιούτερ, ήταν πρωτοβγήκε το διαδίκτυο. Και λέει, βρε, λέει, μα πώς τα βλέπετε έτσι, νέα παιδιά. Από αυτά τα μέσα, λέει, θα γίνει η μελλοντική ιεραποστολή. Γίνεται. Γίνεται. Γίνεται, αλλά... Όχι στο βαθμό που έχει έπρεπε να γίνει. Στην Κύπρο συμβαίνει κάτι άλλο. Είναι πιο έτοιμος ο λαός να μας ακούσει αυτόν τον λόγο και άλλων λόγων, πολύ καλύτερων από το δικό μου, οπωσδήποτε. Όμως και εσείς έχετε ευθύνη, όχι μόνο εμείς. Το Κυπριακό εμονοπόλησε πάρα πολύ. Η οικονομία τα τελευταία χρόνια ήταν η οικονομία, ναι. Λοιπόν, το Κυπριακό κάπου το βάλαμε στο περιθώριο, ναι. Όπου πάμε, ο κόσμος λέει, αμάν, λέει, πόσες φορές και εσείς να μπαίνετε στην περιπέτεια να μιλάτε πολιτικά και οικονομικά. Όταν λέει εσείς, ενώ εμείς οι ανώτατοι κληρικοί. Άρα θέλουν έναν άλλο πνευματικό τρόπο επικοινωνίας και μέσα από τα δικά σας μέσα. Μάλιστα. Εμείς είμεθα στη διάθεσή σας. Ωραία. Κύριε Χρήστο, καλό μεσημέρι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Να κάνω δύο ερωτήσεις μικρές στον πάτερ μας. Βεβαίως. Η πρώτη ερώτηση είναι ποια είναι η άποψη του για τη μασονία. Και η δεύτερη ερώτηση είναι εάν πιστεύει ότι έχει επίδραση στα κοινωνικο-οικονομικά δρόμενα της Κύπρου. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ναι, η μασονία είναι ξεχωριστή θρησκεία, δεν έχει σχέση με τον χριστιανισμό, είναι συγκριτισμός. Ο Θεός που πιστεύω δεν έχει όνομα, όπως εμείς λέμε, πιστεύω εις έναν Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, τριαδικό Θεόν, και που εσαρκώθηκε εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και λέγεται Ιησούς Χριστός. Αυτοί πιστεύουν στον μεγάλον αρχιτέκτονα του σύμπαντος. Και το δεύτερο ερώτημα. Λοιπόν, και βεβαίως είναι μια μυστική οργάνωση, μυστική εταιρεία, η οποία εδώ και αρκετούς αιώνες, έχει σημασία αυτό που λέω, επιδρά στα πολιτικά, κοινωνικά και οικονομικά θέσμια κάθε λαού. Ιδιαιτέρως του ευρωπαϊκού γίγνεσθε, και όταν λέω Ευρώπη εννοώ και την Ανατολική Ευρώπη, μέχρι τη Ρωσία. Μάλιστα. Κυρία Ανδρέου, καλό μεσημέρι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Μιλώ εκ μέρους της Εκκλησιαστικής Επιτροπής του Αγίου Νικήτα. Ναι. Είναι μια μικρή εκκλησία Λατσά, που έχει ευεργετηθεί
πάρα πολλές φορές από τον Μητροπολίτη μας και τον ευχαριστούμε και δημοσίως γι' αυτό εκ μέρους του κυρίου Καϊσή. Μάλιστα, έτυχε 2-3 φορές να παρακολουθήσω αυτή την λειτουργία. Ως Νικήτας, ο Νικήτας ήταν παρόν στη γιορτή του Αγίου Νικήτα. Να είστε καλά. Κύριε Μάρκο, καλό μεσημέρι. Πολύ καλημέρα σας. Γεια σας. Ευχηθώ χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά τον Παναγιώτατο για την προσέγγιση, η θρησκευτική προσέγγιση που κάνει. Την επικροτούμε πραγματικά, όμως την ίδια στιγμή νιώθω ότι είναι λίγο αντιφατική. Δηλαδή? Αντιφατική αναφορικά με τον τρόπο που οι ιερωμένοι στα κατώτερα σκαλιά της Εκκλησίας πράττουν σήμερα. Δηλαδή έχουν μπει τα λεφτά στη μέση και έχουμε χάσει τη θρησκευτική προσέγγιση. Όπου πας σήμερα στην Εκκλησία σου δουν λεφτά. Βαφτίσια θέλει ο παπάς λεφτά στο πλευρό. Κηδεία θέλει ο παπάς λεφτά στο πλευρό. Μα τι να πω τώρα, είναι μεγάλη λίστα. Και νιώθω και λίγο ντροπή. Όχι, καλά κάνετε και τα λέτε, γιατί ένα κερί να ανάψεις θέλεις λεφτά. Θέλω να πω μόνο ότι αν θα γίνει η προσέγγιση σε εφικτή, πρέπει να γίνει πρώτα εσωτερική κάθαρση και μετά προς εμάς. Διότι εμείς πάντα πιστεύουμε στο Θεό, πάντα πιστεύουμε στο Χριστό. Όμως κάποιοι κάνουν σίγουρο και μας αποπέμπουν, μας τόχνουν μακριά από την Εκκλησία. Και όπως είπε ο Θεός, η Εκκλησία είναι παντού, δεν είναι μόνο στην Εκκλησία. Μάλιστα. Ευχαριστούμε κύριε Μάρκο, να είστε καλά. Ξεκινήσουμε επί των χρημάτων και των χρεώσεων της Εκκλησίας. Ναι. Το καλύτερο θα είναι σε κάποια στιγμή να τολμήσουμε να υπάρχει προαιρετική εισφορά των πιστών. Από το κερί μέχρι και την... Υπάρχει δημοκατάλογος. Αυτό το κερί στοιχίζει 50 σέντ, αυτό 75, αυτό 1 ευρώ. Έτσι. Όσο ανεβαίνει η κλίμακα, ανεβαίνουν και τα χρήματα. Ναι. Αυτό είναι ένα σύμπτωμα που μπήκε στην Εκκλησία στις νεότερες δεκαετίες. Παλαιότερα, ό,τι ήθελες έβαζες. Μάλιστα. Τώρα πιστεύω ότι σιγά. Εντάξει, και τώρα, αν δηλαδή ένα κερί στοιχίζει 50 σέντ και βάλεις 30, δεν θα σου πει κανένας τίποτα, δεν το πάρεις το κερί. Ναι. Κοίταξε, αγαπητέ μου, ο κόσμος που αντιλαμβάνεται τι σημαίνει αγιότητα δεν στέκεται στο κερί ούτε στο χρήμα. Βεβαίως και εμείς. Αλλά όλα θέλουν το χρήμα τους. Ναι. Και η βάφτιση και η κηδεία. Διότι και η Εκκλησία θέλει το χρήμα της για να ζήσει. Όταν λέω Εκκλησία, ο ιερέας, εμείς είμαστε μια Εκκλησία η οποία δεν είμαστε εξάρτημα του κράτους, όπως συμβαίνει αλλού. Ένα μέρος των μισθών είναι και από το κράτος. Πολύ μικρό. Και έγινε τεράστια ιστορία κατά καιρούς. Πολύ μικρό. Έχει απλά αυτόν αναδυθεί ως πρόβλημα τους τελευταίους μήνες. Είναι πολύ μικρό αυτό το ποσοστό που συνεισφέρει το κράτος. Και είναι γνωστή η ιστορία πώς φτάσαμε από τον καιρό του Μακαρίου. Αυτό το οποίο είναι αναγκαίο, οπωσδήποτε πάντοτε θα υπάρχει η συνεισφορά. Ξέρεις γιατί? Διότι πολλοί άνθρωποι πιστοί και μέσα από τη συνεισφορά τους σε χρήμα αισθάνονται ότι προσφέρουν στην Εκκλησία κάτι από αυτό που έχουν. Ναι, αυτοί που μπορούν να το κάνουν πανιερότατα. Υπάρχει και ο κόσμος που δεν μπορεί. Δηλαδή αυτή η δαιμονοποίηση του χρήματος είναι ένας μονοφυσιτισμός που δεν έχει σχέση με την Ορθοδοξία. Πάντοτε στην Ορθόδοξη Εκκλησία υπήρχαν οι άνθρωποι, οι πλούσιοι που πρόσφεραν για να γίνονται οι ακριβές εικόνες. Πάντοτε πιστεύαμε εμείς και πιστεύουμε στο δοξασμό κάθε υλικού, και του ασημνιού και του χρυσού και του καλού ξυλόγλυπτου και της ωραίας αρχιτεκτονικής. Δεν είμαι μια προτεσταντίζουσα εκκλησία που αφαίρεσε, έμειναν οι γυμνητοί. Ναι, αλλά έχουμε και τα ράσα των χιλιάδων ευρώ που προκαλούν. Και τις λιμουζίνες των ιερωμένων που επίσης και αυτές προκαλούν. Πολύ σωστά λες. Τα λες σε έναν επίσκοπο που ούτε λιμουζίνες έχει, ούτε θέλει, ούτε ακριβά ράσα, ούτε ακριβά ρούχα. Δόξα τω Θεώ. Οπωσδήποτε θα πρέπει να γίνει μια περισυλλογή. Οπωσδήποτε θα πρέπει να ξανασταθούμε απέναντι στη σχέση του χρήματος με την Εκκλησία της Κύπρου. Ακούς? Το λέω ξεκάθαρα. Και αυτή η επαγγελματική δραστηριότητα της Εκκλησίας πρέπει να περιοριστεί. Να διαφοροποιηθεί. Αυτό λέω. Ναι. Δηλαδή μια δραστηριότητα της Εκκλησίας σε θέματα περιβαλλοντικά. Εμείς το κάνουμε. Σαν ταπεινή προσφυγική Μητρόπολη Μόρφου. Έχουμε βιοκαλλιέργειες εδώ και 12 χρόνια. Αυτό τώρα μετά από 12 χρόνια έχει έναν κέρδος στη Μητρόπολη και έχει και τη συνεισφορά του σιγά σιγά
εμπήκε αυτή η συνείδηση στους γεωργούς της περιοχής και όλης της Κύπρου ότι κοίταξε, αφού η Εκκλησία, η τοπική, αγκαλιάζει αυτόν τον θεσμό της περιβαλλοντικής συνείδησης, να τρώω κάτι χωρίς φάρμακα, τότε και εγώ ας μπω σε αυτήν τη διαδικασία, να αποτοξινώσω τις συνήθειες τις γεωργικές που έχω. Αυτό παντρεύει και το πώς βλέπουμε την υγεία του σώματος, που και αυτόν μας ενδιαφέρει, όχι μόνο η ψυχή, αλλά και είναι και ένα κέρδος για την τοπική εκκλησία. Ή τα θέματα πολιτισμού. Είναι ένα πράγμα που πρέπει να ασχοληθεί η εκκλησία. Φαίνεται ότι με τα χρόνια αυτή η ενασχόληση πολύ της επίσημης εκκλησίας της Κύπρου με τα ξενοδοχεία και με άλλους τρόπους κερδοφόρους, ένα μέρος του λαού το έχει σκανδαλίσει. Όμως, απ' την άλλη έχει κρατήσει την ανεξαρτησία της, την αυτονομία της από το εκάστοτε κράτος, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, πολιτικές παρεμβάσεις έχουμε και τοποθετήσεις και γενικότερα. Και σε κομματικές εκλογές και σε πολιτικές και σε και αυτή η εκπομπή που κάνουμε τώρα έχει την πολιτική της διάσταση. Την έχει, ναι. Ό,τι είναι δημόσιο είναι πολιτικό. Με την έννοια ότι ανήκεις πλέον στην πόλη. Αυτό σημαίνει πολιτικό. Δεν ανήκεις στο άτομό σου. Δεν ανήκεις στον εαυτό σου. Ξεκάθαρο. Να ακούσουμε λίγο τους πολίτες, γιατί είναι αρκετοί που θέλουν να σας μιλήσουν. Κύριε Γιαννάκη, καλό μεσημέρι. Ναι, γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή. Να είστε καλά. Ήθελα να πω ότι αυτά που γίνονται σήμερα με την κρίση, εγώ από την τηλεόραση βλέπω σήμερα ότι η Εκκλησία είναι στο σπίτι μου και ήθελα όχι μόνο στο σήμα αλλά σε όλα τα κανάλια οι ιερείς να είναι στην μέσα μαζικής ενημέρωσης, στην τηλεόραση, να παρακολουθά ο κόσμος, γιατί ο κόσμος, αυτός που είναι στην Εκκλησία, τα ακούει στην Εκκλησία. Ναι, είναι για αυτούς που δεν είναι στην Εκκλησία που απευθυνόμαστε, ναι. Μάλιστα. Εγώ τώρα κάθομαι στο σπίτι, παρακολουθώ με πολύ προσοχή τα όσα λέει ο Πανιερότατος και λέω τώρα είναι στην Εκκλησία και τα αισθάνομαι ότι λέει. Και έτσι να είναι σε πιο τακτικές εκπομπές, τουλάχιστον ο καθένας θα έχει τη γνώση και την άποψη το τι γίνεται σήμερα στην Εκκλησία. Σίγουρα. Σας ευχαριστούμε, κύριε Γιαννάκη. Κυρία Φανή, καλό μεσημέρι. Ναι, καλό μεσημέρι, Νικητά μου. Χρόνια καλά και ευλογημένα. Με υγεία. Για όλον τον κόσμο. Με υγεία, ευχαριστούμε. Συμφωνώ με τον Πανεωριότατο, τον Πάτερ. Πρέπει να μετανοήσουμε, Νικητά μου. Αυτό που τόνισε και ο Πανιερότατος. Καθαρά, δεν φωνόμαστε. Μπορώ να ρωτήσω κάτι τον Πάτερ? Βεβαίως. Πάτερ, υπάρχουν και απλοί άνθρωποι που μπορεί, ας πούμε, να παίρνουν μηνύματα? Εννοείται να έχουν πληροφορία από τον Θεό? Ναι, υπάρχουν. Υπάρχουν, πώς δεν υπάρχουν? Υπάρχουν, απλοί άνθρωποι. Βεβαίως, αλλά είναι καλό να ερωτήσετε άλλους πνευματικούς πατέρες, ιερωμένους, για να σας επιβεβαιώσουν αν αυτή η πληροφόρηση εσωτερική που έχουν οι άνθρωποι αυτοί οι λαϊκοί είναι αυθεντικοί ή ενίοτε οδηγούμαστε σε πλάνες. Είναι καλό δηλαδή, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, να ανακρίνει. Μας μεταφέρετε? Ναι, πάρα πολλές, Νικήτα μου, σε ξαναπήρα πριν μήνες. Πάτε μου, όλα αυτά εγώ τα έχω δει. Αλλά έχω δει μήνυμα, μου έχει πει, να σας το πω καθαρά. Ο Πάτερ, γι' αυτό πήρα και από τον... πώς να το βγάλω, από τον πνευματικό μου. Αλλά θέλω να μου πει και ο Πάτερ. Ναι. Μου έχει πει δισκοπότηρο μακαρία, δισκοπότηρο ευλογία, δισκοπότηρο μετανία. Να μας το πει ο Πάτερ. Εγώ το εξήγησα, να μας το πει ο Πάτερ. Ναι, να ακούσουμε τον Πανιερότατο πώς το ερμηνεύει. Ευχαριστούμε, κυρία Φανή. Κυρία Φανή μου, αυτά δεν θα τα ερμηνεύσω από τηλεοράσεως. Έχετε φαντάζομαι όμως ερμηνεία. Αυτά είναι καλά, είτε μαζί μου είτε με κάποιον άλλον ιερωμένον άνθρωπο. Εντάξει, μην μας το ερμηνεύσετε. Είναι καλό, τι μήνυμα στέλνει? Φαίνεται καλό πάντως αυτό που άκουσε η γυναίκα, διότι είναι καλό σε προσωπικό επίπεδο. Ό,τι έχει μετάνοια, ό,τι έχει μέσα μετάνοια, οπωσδήποτε δεν έχει εγωισμό.
Μάλιστα, αυτό διότι είναι η μετάνοια είναι μια κατηγορία του εαυτού μου και μια προσδοκία να με διορθώσει ο Θεός, αφού μόνος μου δεν τα καταφέρνω. Αυτό είναι μετάνοια. Αλλά το ότι στέλνει μηνύματα ο Θεός. Όμως ενίοτε μπορούν αυτά να οδηγήσουν, να έχουν ένα ξεκίνημα πνευματικό και να οδηγήσουν, και να οδηγήσουν σε μια εγωπάθεια, ότι ξέρεις, έχω αγιάσει για να ακούω αυτήν τη φωνή μέσα μου. Διότι όπως ο Θεός μας, ο Χριστός μας έχει εικόνα και την βλέπουμε, έχει γεύση όταν τον τρώμε και τον πίνουμε σε κάθε Θεία Λειτουργία, έχει και φωνή. Μάλιστα. Ναι, αλλά μόνο μερικοί άνθρωποι έχουν αυτή την δυνατότητα, να ακούνε τη φωνή. Το ζήτημα είναι όχι αν ακούουμε την φωνή του Θεού. Πώς την ερμηνεύουμε. Πόσον την κρατούμε αυτήν τη συχνότητα. Εγώ ξέρω πολλούς που ξαφνικά άκουσαν κάτι από τον ίδιο των άγγελών τους. Είναι ο άγγελος, ο φύλακας μας άγγελος πολλές φορές, ο οποίος σαρκώνεται η φωνή του και η άειλη φωνή του και παίρνει χαρακτήρα ακουστικών εντός της καρδίας μας. Το τονίζω αυτό, εντός της καρδίας μας. Λοιπόν, όμως αυτό θέλει έλεγχο. Οι πατέρες μας, οι Άγιοι, μας έμαθαν το εξής. Μη δέχου και μη απορρίπτε. Είναι μια στάση ταπεινή αυτή. Ούτε εύκολα να δέχεσαι αυτές τις φωνές ή τις οράσεις, ούτε και εύκολα να τις απορρίψεις. Άρα ποια είναι η στάση? Να πάω σε άνθρωπον έμπειρον να ακούσει και ανάλογα, και να την ερμηνεύσει ανάλογα. Κλείνουμε, Πανιερότατε, ένα μήνυμα στους πολίτες. Έρχεται ένα 14 που μας λένε ότι θα είναι πιο δύσκολο από το 13. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον θα είναι το 14. Τι κάνουμε, έχουμε ακούσει πολλά για το 14. Λοιπόν, μα μήπως για το 12 δεν ακούγαμε? Μέχρι και για το 13 ακούσαμε. Θυμάστε για το 12 που λέγανε μέχρι και για Δευτέρα παρουσία ότι έλεγε έναν το Μάγια ημερολόγιο. Να μην είμεθα ποτέ υπερβολικοί και καταστροφολόγοι. Εάν έχουμε την ορθόδοξη μας πίστη, τη χριστιανική μας πίστη, εάν έχουμε την τακτική μας μετάνοια, την καθημερινή, την επιμελημένη σε προσωπικό επίπεδο, εάν έχουμε τη συμμετοχή μας μέσα στη Θεία Λειτουργία, ό,τι και να έρθει θα μπορέσουμε να το διαχειριστούμε, αγαπητέ, γιατί θα έχουμε φώτιση. Μάλιστα. Αυτό που μας λείπει πολλές φορές και μας πιάνει ο πανικός, η φοβία, η ανασφάλεια, είναι η φώτιση. Άρα όλη η υπόθεση είναι, είτε είμαι επίσημο πρόσωπο, είτε ιδιώτης, να έχω φώτιση για να παίρνω αποφάσεις γρήγορα σε δύσκολες στιγμές. Ευχαριστούμε, Πανιερότατε. Και εγώ ευχαριστώ. Χρόνια πολλά, να είστε καλά και... Είχατε δίκιο τελικά να έρθω, παρόλο που σας χαίρομαι γιατί στην αρχή, αποπήρα στην αρχή. Κάπου το είδατε στραβάτο. Να είστε καλά, θα σας ξανακαλέσουμε και δεσμεύεστε ότι θα ξαναρθείτε. Το λέω στον αέρα, ναι. Άμα θέλετε. Ευχαριστώ, Πανιερότατε. Να είστε καλά. Κακοκαιρία σε πολλές περιοχές του πλανήτη.